Καλημέρα! Τι κάνουμε, πώς είμαστε? Λοιπόν, εμείς πηγαίνουμε εκδρομή. Η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ δύσκολο να βρούμε κατάλημα τέτοιες μέρες τώρα γιορτινές. Βρήκαμε εμείς λοιπόν σε ένα χωριό που λέγεται Βέβη. Είναι περίπου μισή ώρα απόσταση από το Παλαιό Άγιο Θανάσιο, αλλά εντάξει δεν μας πειράζει αυτό. Και τι σκέφτηκα? Τι καλύτερο από το να πηγαίνεις μια εκδρομή, που όλοι το κάναμε αυτό με τους γονείς μας κτλ., από το να κάνεις την εκδρομή με καφεδάκι και να παίξεις και ένα παιχνίδι. Το παιχνίδι λοιπόν που έχουμε ετοιμάσει με τη βοήθεια του ChatGPT είναι quiz ερωτήσεων με παιχνίδια. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ποιο παιχνίδι θεωρείτε ότι καθιέρωσε το είδος των Battle Royale? Είναι εύκολη απάντηση αυτό για εμάς τους παλιούς. Θα πω το PUBG. Όντως. Σωστό λέει ο κόσμος ή λάθος? Σωστό. Όχι, όντως. Θα μου πεις και εσύ το ξέρεις το παιχνίδι το PUBG? Όχι. Γι' αυτό δεν θα λες όντως, θα λες σωστό ή λάθος. Ποια εταιρεία βρίσκεται? Τι έγινε? Τι έγινε? Χάσαμε... Βαγγέλη, δεν μπορώ. Ποια εταιρεία βρίσκεται πίσω από τη σειρά Assassin's Creed? Εντάξει. Το έχεις βάλει, συγγνώμη τώρα, απλά θα ρωτήσω, το έχεις βάλει με τουλάχιστον με δυσκολία, βαθμό δυσκολίας όσο περνάνε οι ερωτήσεις να δυσκολεύει? Όχι. Εντάξει, γιατί είναι γελίες αυτές οι απαντήσεις, θέλω να σου πω, είναι η Ubisoft. Είναι η Ubisoft. Το ξέρω. Ποιο game έγινε διάσημο για το σύνθημα You Died? Αν και δεν έχω παίξει, γιατί δεν μου αρέσουν καθόλου αυτά τα παιχνίδια που You Died, είναι το Dark Souls. Πάμε, τέταρτη ερώτηση. Το οποίο παρεμπιπτόντως έχει ένα τεράστιο κοινό από πίσω το Dark Souls και σκέψου ότι έχουν βγει άλλα πόσα παιχνίδια που σαν συντομογραφία, ρε παιδί μου, για να, ας πούμε, θες να μου πεις τι είναι αυτό το παιχνίδι, αντί να σου πω είναι ποδοσφαιράκι που λέμε, ας πούμε, συνήθως, αν θέλουμε να κατατάξουμε ένα παιχνίδι σε μια κατηγορία, για αυτού του είδους τα παιχνίδια λένε Souls-like, δηλαδή ότι μοιάζουν με τον Dark Souls, κατάλαβες. Οπότε έχει στιγματίσει γενιές και γενιές τον Dark Souls σαν παιχνίδι. Πάμε παρακάτω. Ποιος είναι ο βασικός αντίπαλος villain στη σειρά Super Mario? Ο Bowser. Και αυτό πολύ κλασική. Σωστό. Ναι, εντάξει, είμαι πολύ καλός. Τελικά. Πέμπτη ερώτηση. Ναι. Ποιο παιχνίδι του PlayStation κέρδισε Game of the Year το 2020? Τώρα με γάμισε. Κοίταξε. Το The Last of Us είναι πιο παλιό παιχνίδι. Είναι του 15 ή του 16 αν δεν κάνω λάθος. Το God of War νομίζω είναι του 18. Το Ragnarok θεωρώ ότι είναι πολύ πιο πρόσφατο από το 2020. Η βοήθεια είναι ότι το ανέφερες. Ίσως. Περίπου. Το Elden Ring. Μου κάνεις με τα μάτια έτσι. Το God of War. Όχι. Ποιο είναι? Είναι το The Last of Us 2. Ξέρεις τι, νόμιζα ότι θα... Ναι, προφανώς και είναι παιχνιδάρα και καλά έκανε και κέρδισε τα awards, αλλά νόμιζα ότι είναι πιο πρόσφατο από το 2020. Αλλά έχεις δίκιο, γιατί το 15 ή το 16 βγήκε το πρώτο, οπότε έχει μια λογική μετά από 5-6 χρόνια, ας πούμε, να βγει... Εντάξει, αδιάβαστο. Ποια είναι η διαφορά μεταξύ FPS και TPS? BS. FPS. TAF, B, TPS. TP. PS. Κοίταξε, το FPS είναι first person shooter. Είναι στην ουσία αυτά που βλέπεις από το πρώτο πρόσωπο, τέλος πάντων, το παιχνίδι, ρε παιδί μου. Perspective. Ναι, μπράβο, αυτό έτσι θα λέει κανείς. Το λέει μέσα, Ναι. γι' αυτό το λες. Αλλά το TPS, third person shooter. Σωστά. Ποιο PC game θεωρείται το πιο δημοφιλές MOBA όλων των εποχών? Το είπα σωστά. Ναι, MOBA είναι... MOBA? Δεν έχω ιδέα. Πιο δημοφιλές PC game. Το MOBA έχει μάλλον μου θυμίζει λίγο αυτά τα καινούρια που βγαίνουν και θα πω το League of Legends. Σωστό. Ποιο στούντιο ανέπτυξε το The Last of Us?
Θα πω την πρώτη εταιρεία που μου ήρθε κατευθείαν στο μυαλό, η οποία σίγουρα έχει κάνει το Uncharted, δεν ξέρω αν είναι το The Last of Us όμως. Naughty Dogs. Σωστό. Είμαι πολύ καλός. Ποιο παιχνίδι έγινε παγκόσμιο φαινόμενο στην καραντίνα? Αυτό και εγώ το ξέρω. Κοίταξε, το ένα που θα πω είναι το The Last of Us. Το Part 2. Οκ. Να απαντήσω. Όχι, περίμενε. Για πες το άλλο. Το Among Us. Among Us, ναι, εντάξει, οκ. Είναι αυτό το... Με τα παρπαδάκια δεν είναι? Ναι. Story driven ή online multiplayer? Prayer. Story online prayer. Είναι θέμα τι προτιμάς. Ωραία, μ' αρέσει αυτή η ερώτηση. Story driven θα πω εγώ. Όταν ήμουν μικρότερος μου άρεσαν περισσότερο τα online παιχνίδια, παρέα και ξέρω εγώ κτλ. Τώρα όσο μεγαλώνω νομίζω τα story driven έχουν κατακτήσει την καρδιά μου. Τα story driven, όχι απλά έχουν πάρει θέση στην καρδιά μου, γιατί μου αρέσει να βλέπω τις ιστορίες που έχει να πει ο δημιουργός, ρε παιδί μου. Αλλά σαφώς και υπάρχουν κλίμακες αυτό, έτσι. Υπάρχουν τα κακά παιχνίδια, υπάρχουν και τα καλά παιχνίδια. Τώρα ας πούμε το The Last of Us το 2, συμφωνείς και εσύ ακόμα το ότι έχει τρομερή ιστορία. Οπότε είμαι fan το story driven. Και αυτή την περίοδο παίζω το Expedition 33, το οποίο έχει φανταστικό gameplay, φανταστική ιστορία, voice overs όλα καταπληκτικά, και στα awards τώρα που κάνανε το 2025 τα μάζεψε όλα. Πάει και η δέκατη ερώτηση. Έχουμε κάτι άλλο? Αυτά. Ωραία, τώρα ας επικεντρωθούμε λίγο στον δρόμο. Έχουμε φτάσει. Είμαστε στο πάρα πολύ όμορφο κατά τα άλλα χωριό της Βέβης. Η ώρα είναι 4:25. Στο μεσοδιάστημα προσπαθήσαμε να επικοινωνήσουμε και να ρωτήσουμε τι μπορούμε να κάνουμε πια σε αυτό το χωριό. Οι επιλογές δεν είναι πολλές. Πρώτα απ' όλα έχω να δώσω μια συμβουλή. Ποτέ μην ακούσετε χωριανό, συγχωριανό και δεν ξέρω τι πώς λέγονται, να σας προτείνει σε ποια ταβέρνα να φάτε, από ποιο σούπερ μάρκετ να αγοράσετε πράγματα και γενικά τι να κάνετε. 99% σας στέλνει στον κολλητό του, με τον οποίο κατά πάσα πιθανότητα την επόμενη μέρα θα λένε ήρθε κάτι. Οπότε εντάξει, μας έδωσε κάποιες οδηγίες, εν πάση περιπτώσει. Μας μίλησε για το αμύντεο, μας μίλησε για τον νυμφαίο, μας μίλησε για το... Τι άλλο μας είπε από χωριά? Κρύα βρύση, καλή βρύση, κρύο νερό, κρύα δροσιά, κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Έχει κρύο, είναι ωραία ρε παιδί μου, έτσι, είναι χριστουγεννιάτικα, το νιώθεις λίγο το Χριστούγεννο, αλλά αυτά. Προφανώς όπως όλα τα χωριά μας κοιτάνε περίεργα. Είμαστε σε ένα χωριό με 500 κάτοικους εκεί πέρα, οπότε τώρα έχουν γίνει 502, οπότε μας ξέρουν όλοι, μας ξέρουν και πέτρες. Είμαστε έτοιμοι! Είμαστε έτοιμοι, παιδιά. Επιτέλους έχουμε μπει στο δωμάτιο. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο, μοντέρνο, ανανεωμένο, ανακαινισμένο. Το αρνητικό που έχει το δωμάτιο είναι ότι δεν έχει μπαλκόνι. Απλά το μπαλκόνι είναι ένα ενιαίο πράγμα, το οποίο συναντιέται με τα υπόλοιπα δωμάτια και στην ουσία, αν βγεις να πιεις στο μπαλκόνι καφέ, πίνεις και με τους υπόλοιπους μαζί καφέ. Θες δεν θες, θα πιείτε όλοι μαζί, δηλαδή ένα καφεδάκι. Έχουμε φτάσει μόλις στην πανέμορφη Φλόρινα. Επιτέλους πολιτισμός, δεν σας λέω τίποτα άλλο, έτσι. Έχουμε έρθει για να φάμε. Βέβαια δεν υπάρχει μέρος, ρε φίλε, σε αυτά τα πολύ ωραία μέρη που λες θα κάτσω να φάω ωραία, να χορτάσω, να κάνω, να ράνω. Παρεμπιπτόντως έχει και κρύο, γι' αυτό βλέπετε εδώ την ετοιμασία σαν χιονάνθρωπος. Αλλά έχω ένα παράπονο σε όλα αυτά τα μέρη. Βάλτε ρε παιδιά περισσότερα πάρκινγκ, δηλαδή δεν μπορούμε να βρούμε να παρκάρουμε. Επίσης θέλω να επισημάνω κάτι, ένα πράγμα που μας έκανε τρομερή εντύπωση, γιατί στη Θεσσαλονίκη δεν το έχουμε αυτό. Εδώ η οδηγή είναι τρελή, παιδιά. Σταματάνε στις διαβάσεις για να περάσουν οι πεζοί. Δεν είναι αρκετά οδηγοί μάλλον. Ζω ένα βασανιστήριο
έχουν έρθει τα πρώτα φαγητά και δεν με αφήνει να φάω. Καθόμαστε, τα κοιτάμε και περιμένουμε τώρα το πότε θα έρθουν και τα υπόλοιπα για να βγάλουμε φωτογραφία να ανεβάσουμε story. Όσοι με ζείτε, γεια μας. Αφού φάγαμε, θέλουμε να ψάξουμε να βρούμε ένα μαγαζί το οποίο να πουλάει κάτι σε γλυκό, δεν ξέρω, μας έχει πιάσει λίγο μια υπογλυκαιμία. Παρεμπιπτόντως ονομαζόταν η ταβέρνα πώς λεγότανε? Απροσπερίτης. Ή Αποσπερίτης ή Απροσπερίτης. Αποσπερίτης. Αποσπερίτης θα πούμε, μπορεί να είναι και λάθος. Είναι βασικά λαϊκή λέξη την οποία χρησιμοποιούσαν και σημαίνει ο επισκέπτης που έρχεται από το απόγευμα και μετά. Καλημέρα, χρόνια πολλά. Βλέπετε όλη την ταλαιπώρια στα μούτρα μου. Ξυπνήσαμε από τις 7 η ώρα. Απλά νιώθουμε κομμάτια. Έχει απίστευτο κρύο αυτή τη στιγμή έξω. Προφανώς πρέπει να πεταχτώ στην κοντινή καφετέρια, να το πούμε έτσι, για να πάρω καφέ. Το δωμάτιό μας είναι εδώ πάνω παρεμπιπτόντως. Κάποιος απολαμβάνει πάντως πάρα πολύ τον ύπνο, γιατί καθ' όλη τη διάρκεια δεν έχει σταματήσει να ροχαλίζει. Σαν να τρίζει μια πόρτα, σαν να ανοιγοκλίνει μια πόρτα, αυτό το πράγμα συνέχεια. Τέλος πάντων, πάμε να πάρουμε καφεδάκι. Και τώρα είμαστε στον δρόμο για το χωριό Νυμφαίο. Καλώς ήρθατε στην πλατεία του χωριού Νυμφαίου. Και πάρτε και και πάνω ψηλά, παιδιά. Αυτή η μουντίλα που βγάζει, εγώ τη χαίρομαι. Τι χωριό είναι αυτό, ρε? Τους έφερα πάλι, ρε μουστή. Τελειώνει η εκδρομή μας. Έχουμε πάρει την άγουσα για τα αποθητήρια, γυρνάμε σπίτια μας, στη Θεσσαλονίκη και πάλι. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία και ετοιμάζουμε ακόμα ένα παιχνιδάκι έτσι, διαδρομής από το ChatGPT πάλι, μέγας βοηθός. Πώς περάσαμε λίγο την εμπειρία μας και τα λοιπά με την εκδρομή. Δίνω ιδέες τώρα εγώ, για να ξέρετε κι εσείς άμα πάτε καμιά εκδρομούλα. Ποια ήταν η πρώτη μας σκέψη μόλις φτάσαμε στον προορισμό? Εντάξει, η πρώτη σκέψη, νομίζω αυτό θα συμφωνήσει και η Αναστασία, οπότε είναι ίδια η απάντηση, είναι το ότι που ήρθαμε εδώ. Τι μας άρεσε περισσότερο σε αυτή την εκδρομή? Εμένα μ' άρεσε το Νυμφαίο. Και εμένα. Υπήρξε κάποια στιγμή που μας έκανε να γελάσουμε πολύ? Ίσως τώρα στο Νυμφαίο, η εμπειρία μου με την τουαλέτα. Με έπιασε χέση μου, ρε παιδιά, και δεν μπορούσα να πάω στον Αντρών, γιατί προλίγου έχεζε άλλο στον Αντρών. Δεν το λες. Γιατί δεν το λες? Το λες. Και πήγα, έχισα στις γυναικείες, τι έγινε? Τι ντροπή είναι? Σιγάρε. Δεν το λες αυτό. Βρε, το λες. Τι μάθαμε ο ένας για τον άλλο σε αυτό το ταξίδι? Ότι φοβάσαι, βασικά το ξέραμε αυτό, δεν είναι ότι... Φοβάμαι τα πάντα. Ότι φοβάσαι το κοτόπουλο, θα λέγαμε. Το ψημένο κοτόπουλο, ναι. Αλλά παρόλα αυτά παίρνεις κοτόπουλο. Αυτό πώς γίνεται όμως, μπορείς να με εξηγήσεις? Να φοβάσαι τη σαλμονέλα, που εντάξει ρε παιδί μου είναι αποδεκτό, οκ. Αλλά να παίρνεις και κοτόπουλο. Να παίρνεις σαλμονέλα. Αυτό πώς γίνεται? Γιατί μου αρέσει το κοτόπουλο. Ωραία. Εσύ τι έμαθες δηλαδή τώρα κάτι καινούριο? Εσύ φοβάσαι τα δέσποτα σκυλιά μάλλον. Εντάξει, να σε πω κάτι τώρα. Τα χωριάτικα τα σκυλιά, άμα σε βάλουν στο μάτι, μα βγήκαμε από την ταβέρνα να πάμε στο αυτοκίνητο και κατευθείαν μας κόζαραν και ερχόντουσαν για τσαμπουκάδες. Εντάξει, τι να κάνεις τώρα? Και άμα πετύχεις και τίποτα τώρα τρελούς, πώς το λένε, φιλόζωους και τέτοια που σου λένε και τι να κάνω, να κάτσω να με φάει το σκυλί δηλαδή? Πήρα μια πέτρα από κάτω, δεν τη χρησιμοποίησα, την είχα σε ετοιμότητα όμως, γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Και περίμενα πότε θα πάνε να κυνηγήσουν άλλους ανθρώπους για να πάνε από στο αυτοκίνητο. Τι κάνω, κλείνω? Όχι, άσε να βαράει αιώνια.
Boom.